Θαυμασμιότατε, πανουσιολογιότατε, κύριοι βουλευτές, κυρίες και κύριοι, απόψε έχουμε την τιμή και τη χαρά στο βήμα της εταιρείας να είναι ο πρέσβης της Μεγάλης Βρετανίας, ο κύριος Σάιμον Γκάς, φίλος της Κέρκυρας, γνώστης της ελληνικής γλώσσας, μελετητής της ιστορίας. Γεννήθηκε το 1956, σπούδασε νομικά και μετά το τέλος των σπουδών του διορίστηκε στο Υπουργείο των Εξωτερικών της Κοινοπολιτείας. Υπηρέτησε στην ύπατη αρμοστία της Νιγηρίας, στο Υπουργείο των Εξωτερικών ως πρώτος γραμματέας και αργότερα ως βοηθός ιδιαίτερος γραμματέας του Υπουργού των Εξωτερικών. Στη συνέχεια υπηρέτησε στη Βρετανική Πρεσβεία της Ρώμης και πάλι στο Υπουργείο των Εξωτερικών, χρημάτης αναπληρωτής ύπατος αρμοστής στη Νότιο Αφρική και διευθυντής πόρων του Υπουργείου Εξωτερικών. Το 2004 διαπιστεύτηκε πρεσβευτής της Μεγάλης Βρετανίας στην Αθήνα. Το θέραμα της ομιλίας «Επεισόδιο Βόρειου Στενού Κέρκυρας 60 χρόνια μετά» αναφέρεται στη σύγκρουση ενάρκες δύο αντιτροπηλικών του Βρετανικού Βασιλικού Ναυτικού, μία ώρα περίπου μετά την αναχώρησή τους από το λιμάνι της Κέρκυρας στις 22 Οκτωβρίου του 1946, που είχε σαν συνέπεια τον τραγικό θάνατο 44 αυτών και τον τραυματισμό άλλων 40. Από τους νεκρούς βρέθηκαν μόνο 13. Από αυτούς, οι 12 ενταφιάστηκαν στο Βρετανικό κημητήριο της πόλης μας και το ένα στη Μάλτα. Τα γεγονότα συντάραξαν τον ακόμη ταραγμένο κόσμο από τα δεινά του Δεύτερου Μεγάλου Πολέμου και περισσότερο το μικρό μας τόπο και την πόλη μας, τη βαριά τότε τραυματισμένη από τους 3 καταστρεπτικούς αεροπορικούς βομβαρδισμούς και από τα σκληρά χρόνια της κατοχής. Ήταν ένα γεγονός που μπορούσε να αποτελέσει αφορμή για μια νέα μεγάλη σύραξη. Το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, το οποίο κατέφυγε η Μεγάλη Βρετανία, καταδίκασε την Αλβανία ως υπεύθυνη για το συμβάν. Σήμερα, 60 χρόνια μετά, ο κύριος πρέσβης θα μας θυμίσει γεγονότα που συνέβησαν εδώ στον τόπο μας και θα πλουτίσει τις γνώσεις μας με καινούργια στοιχεία. Κύριε πρέσβη, το βήμα σας ανήκει. Κύριε Πρόεδρε, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου κάνετε με την πρόσκληση να σας μιλήσω απόψε. Δεδομένου την λαμπρή και πασίγνωστη ιστορία της εταιρείας αυτής, είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να βρεθώ εδώ απόψε. I shall speak in Greek this evening. I do have some copies of my lecture in English if there are English speakers who would prefer to look at the lecture as we proceed. Πριν από σχεδόν 60 χρόνια από σήμερα, στις 24 Οκτωβρίου το 1946, μία πομπή ξεκίνησε από το κέντρο αυτής της πόλης και πορεύτηκε προς το όμορφο και γαλήνιο Βρετανικό νεκροταφείο που γνωρίζετε οι περισσότεροι από εσάς. Επικεφαλής της πομπής βάδιζε μια τιμητική φρουρά του βασιλικού ναυτικού, την οποία ακολουθούσαν 10 φέρετρα, που το καθένα το μετέφεραν 8 νέοι ναύτες. Η μπάντα των βασιλικών πεζοναυτών έπαιζε πένθυμη μουσική και δίπλα στους πολλούς αξιωματικούς και άντρες του Βρετανικού στόλου της Μεσογείου, την πομπή ακολουθούσαν και πολλοί κάτοικοι της Κέρκυρας. Και είμαι βέβαιος ότι υπάρχουν ακόμη σήμερα εδώ στην πόλη άνθρωποι που θυμούνται εκείνη την θλιβερή περίσταση. Οι άντρες που είναι θαμμένοι στο νεκροταφείο εδώ στην Κέρκυρα είναι στην πραγματικότητα μόνο κάποιοι από τους 44 ναύτες που έχασαν την ζωή τους
στις 22 Οκτωβρίου το 1946, όταν δύο βρετανικά πλοία προσέκρουσαν σε νάρκες στα στενά της Κέρκυρας. Επειδή αύριο στο ίδιο Βρετανικό νεκροταφείο θα τιμήσουμε την 60η επέτειο του τραγικού αυτού συμβάντος, θα ήθελα να σας μιλήσω απόψε για τα γεγονότα που οδήγησαν πριν από 60 χρόνια στην σύγκρουση ανάμεσα στην Αλβανία και το Βρετανικό Βασιλικό Ναυτικό και τα όσα ακολούθησαν. Το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, λίγο παραπάνω από έναν χρόνο πριν το συμβάν στον διάβλο της Κέρκυρας, επηρέασε εκρηκτικά τις πολιτικές ισορροπίες στην Ευρώπη. Η Βρετανία ήταν μια χώρα η οποία, όπως πολλές άλλες, είχε εξαντληθεί από τον πόλεμο και ήθελε να ξαναχτίσει την καταστραμμένη οικονομία της και να προσαρμοστεί στις νέες κοινωνικές συνθήκες που είχαν προκύψει μετά από 5 χρόνια πολέμου. Παρ' όλα αυτά όμως, η Βρετανία παρέμενε μια σημαντική διπλωματική και στρατιωτική δύναμη. Ο στόλος της Μεσογείου του Βασιλικού Ναυτικού ήταν η ισχυρότερη ναυτική δύναμη στην περιοχή την εποχή εκείνη. Βέβαια, είχαν γίνει και μεγάλες αλλαγές στην Ανατολική Ευρώπη, όπου η Σοβιετική Ένωση και οι δορυφόροι της εδραίωναν την κομμουνιστική δύναμη και επιρροή. Από όλες τις κομμουνιστικές χώρες, η Αλβανία θα αποδεικνυόταν η πιο ιδιότυπη περίπτωση. Στην διάρκεια διαδοχικών δεκαετιών, η χώρα αυτή ταλαντευόταν ανάμεσα στην Σοβιετική και την Κινέζικη επιρροή για να καταλήξει τελικά σε μια σχεδόν μοναδική μορφή αυταρχικής μαρξιστικής αυτοδυναμίας. Το 1946, ωστόσο, η κυβέρνηση του Έμβερ Χότζα ήταν ένας ελάχιστα γνωστός παράγοντας. Η Βρετανία δεν είχε πρεσβεία στα Τύρανα, αλλά σκεφτόταν να διαπιστεύει έναν Βρετανό πρέσβη σε ένα κράτος με το οποίο είχε προπολεμικά ορισμένες σημαντικές συναλλαγές. Την δεκαετία του 30, για παράδειγμα, Βρετανοί αξιωματικοί διοικούσαν την αλβανική αστυνομία. Κάποια φορά, όταν η Αλβανία έψαχνε για μονάρχη, λέγεται ότι είχε κληθεί ο Άγγλος παίκτης του κρίκετ, C.B. Fry, να βάλει υποψηφιότητα όσο απίθανο και αν ακούγεται. Αρνήθηκε, πράττοντας πιθανώς σοφά. Με τα όσα είπα, ελπίζω να σας έδειξα τις συνθήκες κάτω από τις οποίες η Βρετανία, που ήταν ακόμη μια μεγάλη δύναμη, βρέθηκε πριν από 60 χρόνια σε στρατιωτική αναμέτρηση με μια μικρή και ελάχιστα γνωστή χώρα σε αυτή την γωνιά της Ευρώπης. Το Βρετανικό Βασιλικό Ναυτικό πάντα θεωρούσε ότι ήταν ένας φύλακας του δικαιώματος ελεύθερης διέλευσης στις παγκόσμιες θαλάσσιες οδούς. Αυτό δεν είναι μόνο θέμα αρχής, αλλά κάτι απόλυτα συμβατό με την ιστορία της Βρετανίας ως μεγάλης εμπορικής και ναυτικής δύναμης. Το 1946 όμως, η ανθρωπότητα αντιμετώπισε το τεράστιο έργο της περισυλλογής των ναρκών που είχαν τοποθετηθεί στην διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, οι οποίες πλέον αποτελούσαν σοβαρό κίνδυνο για την ασφαλή διέλευση των πλοίων. Τα στενά της Κέρκυρας είχαν ναρκοθετηθεί σε μεγάλο ποσοστό από το γερμανικό ναυτικό στην διάρκεια του πολέμου και μετά την λήξη των εχθροπραξιών, βρετανικά ναρκαλλιευτικά ανέλαβαν να δημιουργήσουν ένα θαλάσσιο διάδρομο πλάτους 1,5 χιλιόμετρων περίπου,
χωρίς νάρκες, για την ασφαλή διέλευση των πλοίων από τα στενά της Κέρκυρας. Στις 15 Μαΐου το 1946, 2 βρετανικά πολεμικά χρησιμοποίησαν τον διάδρομο αυτό για πρώτη φορά μετά το τέλος του πολέμου. Καθώς διέσχιζαν τα στενά από βορρά προς νότο, οι αξιωματικοί των 2 πλοίων, το Orion και το Superb, διαπίστωσαν κατάπληκτοι ότι δεχόνταν πυρά από μια συστοιχία πυροβολικού στην αλβανική ακτή. Ρίχτηκαν αρκετές βολές πυροβολικού, χωρίς όμως να χτυπήσουν τα 2 πλοία του βασιλικού ναυτικού, τα οποία, κάνοντας ελιγμούς αποφυγής, εγκατάλειψαν την περιοχή, χωρίς να ανταποδώσουν τα πυρά. Το περιστατικό αυτό αντιμετωπίστηκε με κατάπληξη από το Βρετανικό ναυαρχείο. Ήταν δύσκολο να φανταστεί κανείς για ποιο λόγο η Αλβανία αποφάσισε να ρίξει πυρά στα πλοία μίας από τις μεγαλύτερες ναυτικές δυνάμεις στον κόσμο. Κυρίως όταν τα πλοία αυτά ασκούσαν ένα σαφώς εδραιωμένο δικαίωμα διέλευσης μέσα από τα στενά της Κέρκυρας. Ακολούθησε έντονη διπλωματική δραστηριότητα. Η Βρετανική κυβέρνηση έστειλε ορισμένες διπλωματικές νότες μέσω του Αλβανού επιτετραμένου στο Βελιγράδι, ζητώντας εξηγήσεις για αυτό που θεώρησε ως απαράδεκτη συμπεριφορά. Οι Αλβανοί ισχυρίστηκαν ότι το περιστατικό οφειλόταν σε λάθος, αλλά υποστήριξαν επίσης ότι τα βρετανικά πλοία βρισκόνταν σε αλβανικά χωρικά ύδατα και ότι οποιοδήποτε πλοίο περνούσε σε απόσταση 3 μιλιών από τις αλβανικές ακτές θα έπρεπε στο μέλλον να έχει πάρει άδεια από τα τύρανα. Αυτό θα σήμαινε ουσιαστικά το κλείσιμο του διάβλου της Κέρκυρας σαν πέρασμα για την διεθνή ναυτιλία, εφόσον σε ορισμένα σημεία τα στενά της Κέρκυρας έχουν πλάτος μικρότερο από 3 μίλια. Αντιμέτωπο με την κατάσταση αυτή, το Βρετανικό ναυαρχείο αποφάσισε να επιβάλλει με πιο αυστηρό τρόπο το δικαίωμα ελεύθερης διέλευσης μέσα από τα στενά της Κέρκυρας, στέλνοντας ένα στολίσκο να περάσει μέσα από τον διάβλο. Αυτή ήταν η ενέργεια η οποία οδήγησε στο γνωστό συμβάν στο θαλάσσιο διάβλο της Κέρκυρας. Λοιπόν, στις 22 Οκτωβρίου το 1946, 4 πλοία του Βρετανικού ναυτικού αναχώρησαν από το λιμάνι της Κέρκυρας.